Εδώ σε αυτό το νησί ζουν 700-800 εκεί περίπου άτομα. Είναι νέα νησάκια. Το μεγαλύτερο είναι η Παναγία. Έχω τους τριανταφυλλιές εκεί απ' έξω και φτιάχνω. Να το φτιάξουμε αλλά γνουσιώτικα. Τώρα το δίσκο. Αυτό είναι το γνουσιώτικο κέρασμα. Εδώ θα είμαι 14 χρονών. Εδώ. Τα παλιά χρόνια ήταν αλλιώς. Ζούσανε 5.500 κάτοικοι. Τώρα όμως έχουν μαζευτεί όλοι στο χωριό, ενώ πρώτα ήταν και στις εξοχές και μένανε εκεί πέρα. Στην κατοχή φύγανε πολλοί κόσμος στη Μέση Ανατολή. Οι πολλές οικογένειες φύγανε γιατί υπήρχε πείνα πια, δεν είχε τίποτα εδώ πέρα να ζήσουν και φύγανε και πήγαν στη Μέση Ανατολή. Τελείωσε ο πόλεμος, γυρίσανε οι άνθρωποι και αρχίσαν πάλι τη ζωή την πρωτινή, την παλιά. Το 1974 έγινε αυτό με τους Τούρκους στην Κύπρο. Εμείς εδώ όλοι φοβηθήκανε και φύγανε όλος ο κόσμος. Οι πολλοί φύγανε. Μετά μισοί γυρίσανε, άλλοι όμως μείνανε εκεί στην Αθήνα. Χωριό δεν λεγόταν εδώ. Σας λέω, ήταν πλούσιο χωριό. Δεν είχε όμως δρόμους ούτε για αυτοκίνητα ούτε τίποτα, ούτε ποδήλατο δεν υπήρχε εδώ πέρα. Είχε πολλά μαγαζιά, είχε φούρνους, είχε καφενεία πολλά κάτω στο γυαλό, είχε και μέσα εδώ στην Ακρόπολη. Ζούσαμε ωραία. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Έχω γεννηθεί εδώ στις Σινούσες. Ο πατέρας μου ήταν ναυτικός. Η ζωή μας ήταν ευχάριστη, μικρή. Άνετα ζούσαμε γιατί είχε πολύ κόσμο, είχε παιδιά πάρα πολλά. Πήγαμε στο σχολείο, ήταν πιο φτωχικά τα χρόνια, αλλά ήταν πολύ πιο ωραία. Τα παιδικά μας χρόνια τα περάσαμε εδώ μέσα στη θάλασσα. Εδώ πέρα αυτή η θάλασσα που βλέπετε ήταν ριχά νερά και σκαρώναμε κάτι καραβάκια, ας πούμε, μόνοι μας. Εμένα μου άρεσε από μικρός να είμαι εδώ πέρα με βάρκες. Από μικρός, 13 χρονών είχα αγοράσει την πρώτη μου βάρκα. Η θάλασσα είναι σημαντική για τις Σινούσες, γιατί δεν υπάρχουν άλλες δουλειές. Τότε είχαν οι άνθρωποι λίγα χωραφάκια ίσια να ζήσουν με αμπέλια που λέμε. Δεν μπορούσαν να ζήσουν όλα τους τα χρόνια με αυτή τη δουλειά. Οπωσδήποτε ήταν, το ναυτικό επάγγελμα ήταν για μας η μόνη σωτηρία, ας πούμε, και δεν ήταν και άσχημο βέβαια. Περάσαμε καλά. Είχαμε δουλειά, μας υποστηρίξαν οι ανθρώποι, οι ντόπιοι οι δικοί μας, ακόμα και εκτός Σινουσών εφοπλιστές, όπου και αν κάναμε μας προτιμούσαν. Είμαστε γεννημένοι μες στη θάλασσα, η αρμύρα στο σώμα μας είναι αλάτι σκέτο, να πούμε, είμαστε, μέσα στο αλάτι θρεμμένοι είμαστε.
Μόλις μπω μέσα σε αυτό το καϊκάκι και πιάσω το τιμόνι, νομίζεις πως όλος ο κόσμος είναι δικός μου. Ξαναγεννιέμαι. Μόλις μπω μέσα σε αυτή τη δουλειά, γίνομαι πάλι παιδί γίνομαι. Η θάλασσα είναι η ζωή μας. Χωρίς τη θάλασσα νομίζω ότι δεν μπορώ. Έχω πάει στην Αυστραλία. Δεν μου άρεσε, ήθελα να γυρίσω στο νησάκι μου. Μου άρεσε πολύ αυτή η ζωή που έκανα στο νησί μου, δεν μπορούσα χωρίς αυτό. Και προτίμησα να είναι λίγο πιο σκληρά η δουλειά μου, ας πούμε, παρά να είμαι έξω. Ήθελα να είμαι πάντα στο νησί μου. Έκανα μία έρευνα ποια από τις Ακαδημίες του Υπουργού Ναυτικού της Ελλάδας ήταν οι καλύτερες και κατέληξα στην απόφαση ότι η Ακαδημία του Υπουργού Ναυτικού των Ινουσών είναι, αν όχι η καλύτερη, είναι μία από τις καλύτερες της Ελλάδας. Υπάρχουν πολλά μαθήματα και ναυτιλιακά και ιστορικά κιόλας. Η ναυτιλιακή ιστορία, για παράδειγμα, που δείχνει πώς η ναυτιλία ήρθε σε αυτό το επίπεδο που είναι τώρα, έτσι ώστε να μπορεί να προσελκύει πολύ κόσμο, ενώ παλαιότερα δεν τον προσέλκυε. Γι' αυτό και οι καπετάνοι και οι καθηγητές μας δίνουν ένα πιο φιλικό πλαίσιο, ας πούμε. Έτσι μπορούν να μας πούνε για διάφορα θέματα, όπως τα καράβια και οι εφοπλιστές οι οποίοι έχουν περάσει από εδώ, ποια είναι η ιστορία του νησιού εκτός από την ύλη που διδάσκεται, που είναι η στάνταρ κάθε φορά. Μια ζωή αυτό κάνουμε, συγχωρούμε, δεν κάνουμε τίποτα άλλο. Μ' αρέσει εδώ πέρα γιατί είναι ωραία, δεν έχει πολλά αμάξια, πολλούς κάτοικους. Έχουν ελευθερία εδώ τα παιδιά. Ξέρω τους περισσότερους σε αυτό το νησί. Ο Οδυσσέας κοντεύει να φτάσει στην Ηθάκη και σταματάει με τους συντρόφους σε ένα νησί, που εκεί του είχε πει ο Μάντης Τερεσίας να μην φάει τα βόδια. Αν δεν πειράξει τα βόδια του Θεού Ήλιου, θα φτάσει μια μέρα στην Ηθάκη. Ωραία. Μ' αρέσει να ακούω για τον Οδυσσέα, να μαθαίνω πράγματα γι' αυτόν. Μ' αρέσουν οι περιπέτειες που πέρασε, τα μέρη που επισκέφτηκε, πώς κατάφερε και γλίτωσε από αυτά τα μέρη και πώς κατάφερε, πέρα από όσο τον μισούσαν οι θεοί, πώς κατάφερε και γύρισε στην πατρίδα του.
Αισθάνομαι εδώ πάρα πολύ ελεύθερη, γιατί εδώ μπορεί να είναι ένα μικρό νησί, με όχι τόσο πολλά πράγματα όπως στη μεγάλη την πόλη. Αλλά εδώ τα παιδιά μπορούν να είναι ο εαυτός τους, χωρίς να είναι από πάνω κάποιος και να τους ελέγχει. Είναι μόνα τους και κάθονται και παίζουν. Με το που πάτησα το πόδι μου εδώ πέρα, αντίκρισα ένα περιβάλλον πολύ πιο φιλικό και ένα περιβάλλον πολύ πιο φιλικά κατοικήσιμο. Ναι, υπάρχει ελπίδα να ξαναζωντανέψει και να γίνει όπως ήταν παλιά. Το νησάκι μας δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από κανένα άλλο νησί. Είναι πολύ ωραίο, είναι απλό νησάκι, είναι πανέμορφο.